ψηλά, ο αέτος τρολιάζει τα αετοπουλά. Στη Θεσσαλονίκη, στον πύργο εκεί ψηλά, ο αέτος τρολιάζει του ΠΑΟΚ τα παιδιά. Δικεφαλάρετε, μαύρα ετέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ. Γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά τη μανούλα της πόλης τα θεριά. Ο ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά τη μανούλα του ΠΑΟΚ τα παιδιά. Δικεφαλάρετε, μαύρα ετέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ. Στη γιορτή μας, δυστυχώς πάλι μικρή είναι η αίθουσα, αλλά σας υπόσχομαι τον χρόνο να έχουμε μια πολύ μεγαλύτερη, γιατί θα γιορτάσουμε και τα 15 χρόνια του συνδέσμου με πολλές περισσότερες εκπλήξεις και περισσότερα λαχεία. Να ζητήσω μια συγγνώμη για τα πρώτα σουβλάκια, γιατί βγήκαν βιαστικά και ήταν μερικά άψητα. Μια συγγνώμη γι' αυτό. Να ευχαριστήσω την ορχήστρα που βρίσκεται σήμερα κοντά μας, τον Νίκο τον Κρομλίδη που ήρθε από την Ελλάδα για άλλη μια χρονιά να μας διασκεδάσει. Τα χορευτικά από όλους τους συλλόγους που βρίσκονται σήμερα εδώ για να μας δείξουν τα παιδιά το έργο τους. Να ευχαριστήσω τον Πάτερ για όλη τη βοήθεια. Θα το φωνάξουμε αργότερα να μας πει και δύο κουβέντες. Θα ξεκινήσουμε σε λίγο με τα χορευτικά. Να καμαρώσουμε τα παιδιά μας από κάθε περιοχή της Ελλάδος. Και μετά θα γίνει η μεγάλη κλήρωση και η κλήρωση για τα δώρα της εισόδου που έχουν γίνει πάρα πολλά. Ξεκινάμε με το χορευτικό, με το θρακιώτικο. Δεν ακουγόμαστε καλά. Έχει φασαρία. Να κάνουμε χέρια να ακουστούμε. Δεν ακούω τίποτα.
Ένα χειροκρότημα για τη Θράκη μας. Δεν ακούγεστε. Κι εγώ με και σιγωνιώνω και για σένα παραζώνω τι κάνεις. Μίλησέ μου, δυο λογάκια χαρίσέ μου ο φθόνος. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ ως κανένας άλλος στην καρδιά μου ζώσε έρωτας μεγάλος. Τι να κάνω, από μαύρος θα πεθάνω, ήταν μίλησέ μου, δεν σε φίλησα ποτέ μου, ο φθόνος. Μα σ' αγαπώ, ως κανένας άλλος στην καρδιά μου ριζώσε έρωτας μεγάλος. Στη σπίθο θα βρεις τώρα να δω και μία να πω
Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά ο αέτος τρολιάζει τα αετοπουλά. Στη Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά ο αέτος τρολιάζει του ΠΑΟΚ τα παιδιά. Δικεφαλάρετε, μαύρα ετέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ. Ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά τη μανούλα της πόλης τα θεριά. Ο ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά, σταυρά τη μανούλα του ΠΑΟΚ τα παιδιά. Δικεφαλάρετε, μαύρα ετέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανέ. Στη γιορτή μας, δυστυχώς πάλι μικρή είναι η αίθουσα, αλλά σας υπόσχομαι τον χρόνο να έχουμε μια πολύ μεγαλύτερη, γιατί θα γιορτάσουμε και τα 15 χρόνια του συνδέσμου με πολλές περισσότερες εκπλήξεις και περισσότερα λαχεία. Να ζητήσω μια συγγνώμη για τα πρώτα σουβλάκια, γιατί βγήκαν βιαστικά και ήταν μερικά άψητα. Μια συγγνώμη γι' αυτό. Να ευχαριστήσω την ορχήστρα που βρίσκεται σήμερα κοντά μας, τον Νίκο τον Κρομλίδη που ήρθε από την Ελλάδα για άλλη μια χρονιά να μας διασκεδάσει.
τα χορευτικά από όλους τους συλλόγους που βρίσκονται σήμερα εδώ για να μας δείξουν τα παιδιά το έργο τους. Να ευχαριστήσω τον Πάτερ για όλη τη βοήθεια. Θα το φωνάξουμε αργότερα να μας πει και δύο κουβέντες. Θα ξεκινήσουμε σε λίγο με τα χορευτικά, να καμαρώσουμε τα παιδιά μας από κάθε περιοχή της Ελλάδος και μετά θα γίνει Δεν μπορώ σε άλλο σώμα τη μορφή σου να ζητώ. Μου γυρνάς, ποιον φιλάς και για μένα δεν μιλάς. Μου γυρνάς, ποιον φιλάς κι αν πονάω δεν ρωτάς. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη του σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη του σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Φωνή σε
αγωνίζει και ποιος στόμα σε φιλά το τυρνάκι που μαγίζει τη δική μου καρδιά. Μου γυρνάς, ποιον φιλάς και για μένα δεν μιλάς. Μου γυρνάς, ποιον φιλάς κι αν πονάω δεν ρωτάς. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη που σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη που σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη που σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Με χαλάει τις νύχτες κάποιος άλλος σε φυλάει και στα μέρη που σε πήγαινα εγώ κι αυτό σε πάει. Με χαλάει, δεν σκέφτηκες ποτέ τι σου έχω δώσει, μα να ξέρεις την καρδιά σου έχεις προδώσει. Μπράβο! Περνήξαμε το μαντίλι βιώσε, το μαντίλι βιώσε.
Πάτερ εδώ. Θα θέλαμε να τιμήσουμε τα χορευτικά που βρεθήκαν σήμερα κοντά μας με ένα αναμνηστικό δωράκι. Το Σύλλογο Επιρωτών Ανοβέρου. Εμείς με τη σειρά μας θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Αθλητικό Σωματείο. Πάντα τέτοιες εκδηλώσεις και πολλές επιτυχίες στην ομάδα σας. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ. Τον Σύλλογο Θρακιωτών Ανουβέρου Ορφέας. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου, τον Θρακιώτικο Σύλλογο. Πάντα χαρά και στα παιδιά, την προσπάθεια που κάνουν όλη αυτή τη φορά και το Σύλλογο πάνω απ' όλα, πάντα με δύναμη. Την Ένωση Ελλήνων Νοβέρου. Ευχαριστούμε και εμείς και καλή πρόοδο. Το Σύλλογο Ποντίων Νοβέρου. Και εμείς ευχαριστούμε από το Ποντιακό Σύλλογο και θέλουμε πρωτάθλημα φέτος. Θα τους πούμε κι άμα μπορούν. Πρώτα τελευταία, θα θέλαμε να τιμήσουμε το Ελληνικό Σωματείο Νοβέρου Ηρακλή Ελλάς για τα 50 χρόνια ιστορίας στο Ανόβερο και να τους δώσουμε κουράγιο για όλα 50. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε για το δώρο. Και αν και εγώ δεν πάω, σας εύχομαι το πρωτάθλημα φέτος. Θα το πάρουμε! Ευχαριστούμε. Και τελευταίος, μάλλον πρώτο-τελευταίος, ήταν ο Πάτερ Αλέξανδρος που έπρεπε να φύγει και του δώσαμε την πλακέτα πιο νωρίς, η διοίκηση. Και τελευταίος είναι ο Πάτερ Γεράσιμος, ο θρησκευτικός μου πατέρας εδώ στη πόλη μας. Να τον ευχαριστήσουμε για το έργο του, που παρόλο τα εμπόδια προσπαθεί να μας κρατάει ενωμένους και να ζούμε μεγάλες στιγμές. Ζώμο Πάτερ, ευχή σου για πρωτάθλημα πρώτα. Πραγματικά συγχωρέστε με για αυτό που θα πω, αλλά πραγματικά είσαστε τρέγγι. Γιατί από παιδιά μας παλάκωσε η ασπρόμαυρη στολή. Ήρθαμε σκαστοί από την κλινική Μαοκαράμι, δεν το ξέρουν οι γιατροί. Πάντως, κοιτάξτε να δείτε, παρόλο που ο σύλλογός σας, η οργάνωσή σας, έχει μια μονομέρεια, έτσι, είσαστε οπαδοί μιας συγκεκριμένης ομάδας. Όμως, σαν οργάνωση εδώ στο Ανόβερο, έχετε κάνει το ακατόρθωτο. Να μπορείτε να τραβάτε όλο τον ελληνισμό στις εκδηλώσεις σας. Και εύχομαι να συνεχίσετε έτσι. Ειλικρινά, το εύχομαι να συνεχίσετε έτσι. Μέχρι σήμερα μία επίσκεψη είχα κάνει στο σύλλογο, στο σύνδεσμο, αλλά διαπιστώνω από την συναναστροφή που έχω με μέλη του συνδέσμου ότι αξίζει ο κόπος και ότι θα περνώ καλά όταν θα έρχομαι. Οπότε θα προσπαθήσω να πυκνώσω τις επισκέψεις. Σας το υπόσχομαι.
θα ήθελα να κλείσω με θερμές, πολύ θερμές ευχές για ό,τι καλό και με μια επίσης θερμή ευχαριστία που αφορά τη χρονιά που πέρασε, όπως θυμάστε, με τη συνεργασία όλων των φορέων της παροικίας μας, διοργανώσαμε κάποιες εκδηλώσεις με κορυφαία εκδήλωση αυτή της εθνικής επετείου του 25 Μαρτίου. Θα ήθελα λοιπόν απόψε με την ευκαιρία αυτή να ευχαριστήσω τα παιδιά του συνδέσμου του ΠΑΟΚ εδώ στο Ανόβερο, που στην γιορτή αυτή είχαν καθοριστική συνεισφορά και έπαιξαν σημαντικό ρόλο. Ειλικρινά τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την βοήθεια την οποία και αυτοί προσέφεραν και εύχομαι να είναι πάντα δυνατοί και ακμαίοι για να προσφέρουν σε παρόμοιες περιπτώσεις. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση. Εγώ δεν πρόκειται να σας διώξω, κάτσετε να διασκεδάσετε όσο θέλετε και αν αντέξετε και μέχρι τις 7.30 το πρωί που αρχίζει η Θεία Λειτουργία, το συζητάμε τι θα κάνουμε. Πολύ για το αυτοκίνητο που είναι έξω. Δυστυχώς τα λαχεία δεν φτάσανε. Θα τραβήξει ο πάτερ το λαχνό που θα κερδίσει το αυτοκίνητο. Και ακούστε με και κάνα δυο συμβουλές για αυτό που θα το πάρει. Είναι smart, Είναι smart το αυτοκίνητο που πληρώνεται. Αυτός που θα το πάρει να φροντίσει μην το παρκάρει καμιά φορά σε σημείο που θα έχει πέσει τσίχλα, γιατί μπορεί να κολλήσει και θα ζοριστεί να το βγάλει μετά. Επίσης αν έχει πρόβλημα με την όπισθεν, υπάρχει λύση απλή. Μπαίνει μέσα στο smart, φτερνίζεται και πάει από μόνο του πίσω. Ναι. Και το άλλο αυτό αποτελεί, είναι quiz. Πώς διπλασιάζεται η τιμή του smart. Πώς διπλασιάζεται η τιμή του smart. Όταν είναι γεμάτο το ρεζερβάρ. Θέλουμε να βλέπει ο κόσμος πάνε κοντά με την κάμερα. Όχι το νούμερο ακόμα. Μην κοιτάτε μέσα, μην κοιτάτε. Ανακατέψτε, πάτερ. Ανακατέψτε. Το smart, ναι. Βγαίνει το smart. Ο αριθμός. Μισό λεπτό. Το τελευταίο νούμερο είναι 5. Το τελευταίο νούμερο είναι 5. Τα πρώτα 3 είναι οι αριθμοί που συνήθως βάζουν στην πόρτα της τουαλέτας. 0. Τα δύο άλλα νούμερα είναι τριψήφιος αριθμός. Το τελευταίο νούμερο είναι 5. Τα δύο άλλα νούμερα... Το τελευταίο νούμερο, λέω, στο λαχνό που κερδίζει το smart είναι 5. Είναι τριψήφιος αριθμός. Τα άλλα δύο ψηφία προσδιορίζουν νεανική ηλικία. Δηλαδή σημαίνει ότι είναι πάνω των 10 και κάτω των 20. Λοιπόν, το πρώτο νούμερο είναι το 1. Αν προσθέσετε τώρα το πρώτο με το τελευταίο νούμερο, το πρώτο είναι το 1. Το τελευταίο το 5. 5 και 1 πόσο κάνει? 6. Προσθέστε και άλλα 2, πόσο κάνει 6 και 2? 8. Ο μεσαίος αριθμός είναι το 8, οπότε το νούμερο 1, 8, 5 κερδίζει το smart. Ποιος? Τι είπα εσύ? Πάλι! Πάλι!
Θυμάσαι εκείνη τη φορά, ποιος έβαλε να το πάρεις. Έλα, ποιος έβαλε να πάρεις τώρα. Ο Πάτερ Γεράσιμος. Δεν σε έβαλε να πάρεις τώρα ποιος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο Καλεάδη που έκανε αυτή την προσφορά το Smart, ο οποίος δεν βρίσκεται κοντά μας, αλλά είναι ο γιος του, για να ευχηθεί. Πάτερ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σταύρο, να τραβήξεις το δεύτερο που είναι τηλεόραση. Ανακατέψτε. Το δεύτερο δώρο είναι η τηλεόραση που έχουμε εδώ. Αξίας 1.400 ευρώ. Θα τραβήξει ο Σταύρος, ο Χερχερετζής. Χριστό! Χριστό! Χωρίς μάθημα! Ναι, γρήγορα, να τελειώνουμε. Μηδέν, 1-1, 5-2. Πάτερ Γεράσιμος. Κάποιος για το τρίτο δώρο. Κάποιος για το τρίτο. Ο κύριος Παυλίδης. Αλλά άμα κερδίσει δεν το παίρνεις, ξέρεις, Άμα βγεις στο όνομά σου δεν το παίρνεις. Ξανακληρώνεται. Να τελειώσουμε γρήγορα, παιδιά. Το τρίτο δώρο είναι το iPad. Μην κοιτάς πίσω. Για την τύχη σας, Όλοι έχουν πάρει πάτε πολλά λαχεία. Εγώ, επειδή έχω πάρει πολλά λαχεία, νούμερο και όνομα. 0-0-0. Τα έχουμε. 3 μηδενικά έχουμε. 4. 8. 8. 0-0-0. 4-8-8. Άγγελος Στέρκος. Στέρκας. Άγγελος Στέρκας βρίσκεται κοντά μας. Εντάξει, θα τον ενημερώσουμε, έχουμε το τηλέφωνο του. Συγχαρητήρια. Το τέταρτο δώρο είναι το κινητό του Galaxy. Το νούμερο είναι 00941. Βάιος Δελούδης. Είναι παρόν. Κοίτασε από την άλλη. Τι κλείς τα μάτια, βρε. Το 1-1, όχι, το 0-0, 1-1, το παρακαλούσαμε να πάρει λαχεία τελευταία στιγμή. 8-1, Μπόσκος Αλέξανδρος. Μην έρχεσαι στο κτίριο, το έχουμε εδώ. Έλα, συγχαιρετήσουμε. Γράψε λίγο. Στο σύνδεσμο μόλις μπεις αριστερά. Μόλις μπεις αριστερά. Σταύρο, το σηκώσω το 0-0-11-81.
του Βασιλιάδη του Δήμου, του Βασιλιάδη Ατομάτη, να το πω έτσι, και του Σάκη. Είναι τα λαχεία της εισόδου, παιδιά. Αυτά που πήρατε στην είσοδο. Φώναξε τα παιδάκια να τραβήξουν. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Τα δώρα τα έχουμε μπροστά στην είσοδο, έρχονται σε λίγο. Ξεκινάμε με το κινητό. Στην πλάτη βάτω. Το 052. Ποιος ήρθε νωρίς? Ελάτε μπροστά. Συγχαρητήρια. Στην κοπέλα, στην κοπέλα. Το δεύτερο και το τρίτο, ένα χειροκρότημα στην κοπελιά. Είναι δύο ζευγάρια γυαλιά ηλιού, αξίας από τον χορηγό μας, το Μανώλη Μανολόπουλο στην Νεάπολη. Όπως είδατε και τα διαφημιστικά στο τραπέζι, έχουμε και προσφορά όλα τα μέλη. Όποιος πάει με την κάρτα 25% και μας έστειλε δύο ζευγάρια γυαλιά ηλιού, το 140, θα περιμένουμε λίγο. Τράβα Δημήτρη και το επόμενο. Το 228. 228. Έχουμε ακόμα ένα μεγάλο δώρο για την είσοδο. Ήταν τις τελευταίες στιγμής, το έχουμε μπροστά. Είναι ένα χρόνο δωρεάν τα ελληνικά κανάλια μαζί με το ρεσίβα. 6 μήνες. Για 6 μήνες, συγγνώμη, 6 μήνες. Με διορθώσανε. Το 123. 123. Συγχαρητήρια. Το κύριο Στέφανο Μουσά στο ταμείο. Πάνε πάρτε μας. Ή αργότερα από τη θέση. Πάμε σε ένα δώρο από την αδερφότητα Επιρωτών Ανοβέρου. Το 369. 369. Το επόμενο δώρο είναι από την ελληνική κοινότητα Ανοβέρου. $162. Δεν το κέρδισε ο Γιώργος, κάποιος το άφησε στο λαχείο, ο Τάσος. Το επόμενο είναι από το Σύλλογο Ποντίων Ανοβέρου.
Το 0-20. Μπορεί να και από το Σταμελές αυτός. 0-20. Πού να μας ακούνε και τρέχουν τώρα. Το επόμενο δώρο είναι από το Σύλλογο Θρακετών Ανοβέρου. Το 097. Εδώ. 369, ναι. 1
Είναι σύλλογος μεγάλος, ένας και μοναδικός. Δεν υπάρχει κανένας άλλος, είναι ο ΠΑΟΚ ο Θεός. Μες στην Τούμπα έχει κάνει τη φωλιά του, κι αετόπουλα φαντάζουν τα παιδιά του. Μες στην Τούμπα έχει κάνει τη φωλιά του, κι αετόπουλα φαντάζουν τα παιδιά του. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Το όνομα του είναι γεμάτο ιστορία μα και χάρη. Κι είναι της Μακεδονίας το τρανό της στο καμάρι. Μες στην Τούμπα έχει κάνει τη φωλιά του, κι αετόπουλα φαντάζουν τα παιδιά του. Μες στην Τούμπα έχει κάνει τη φωλιά του, κι αετόπουλα φαντάζουν τα παιδιά του. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω. Ω Παοκάρα, έχω τρέλα μες στο μυαλό. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω.